δικό σου θέμα τι θα βάλεις. Να τα ταΐζεις και οι κατσαρίδες ζωντανές για να τρώνε. Σαν να είναι έξω από το νερό αυτό. Σαν ξηρά. Μη δεν κάνει να κάνεις έτσι τα τζάμια. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρεις στη φύση τέτοια μικρά βατραχάκια. Στην Αφρική, τι λες ρε μαμά, η Ελλάδα Όχι, γενικώς, όχι ακριβώς το ίδιο το τέτοιο. Εδώ έχει μάτα σου. Να. Τι είναι? Μάτα.